7.000 βίντεο. Έχουν να γελάσει. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Μία ακόμα εκπομπή για την Ξερή είναι απόψε μαζί σας και στο στούντιο φιλοξενούμε έναν αγνό οπαδό της Ξερής, ο οποίος θα μας δώσει τη ματιά του για τους αγώνες και τα μάτς που έχει παρακολουθήσει. Καλησπέρα σας. Χαίρετε. Το όνομά σας? Με λένε Μη. Μιχάλη. Με λένε Μη. Μινά. Με λένε Μη. Μιλτιάδη. Με λένε Κώστα. Ο Κώστας λοιπόν. Κώστα, γιατί ξεκινάς από. Μίχας. Ήθελα να ξεκινήσω από το επίθετο. Μάλιστα. Τώρα βγάλαμε νόημα. Έχουμε λοιπόν μαζί μας τον Κώστα τον. Μίχας. Τον Κώστα τον Μίχα. Μίχας. Το καταλάβαμε. Κώστα Μίχα. Ναι. Λοιπόν, Κώστα Μίχα. Ναι. Πες μας σήμερα τι μάτς παρακολούθησες. Είδα τους Καραγκιόζιδες με τους αυτόνομους. Πώς σου φάνηκε το μάτς? Το μάτς ήταν Κακό. Το μάτς ήταν Καλύτερο. ωραίο. Ωραίο ήταν το μάτς. Ωραίο. Και παρακάτω. Ποια Ποια ομάδα σου φάνηκε να έχει μεγαλύτερη δυναμική? Ποια ομάδα τα πήγε καλύτερα? Το μάτς ήταν καλό, αλλά. Όζιδες. Καραγκιόζιδες αυτοί. Καραγκιόζιδες. Άλλο μάτς παρακολούθησε σήμερα? Δεν παρακολούθησα άλλο μάτς. Δεν παρακολούθησε. Δεν είχα Λεφτά. Δεν είχα φράγκα. Φράγκα. Λοιπόν, Κώστα Μίχα. Μέχας! Πες μας λοιπόν. Να σου πω ποιος είναι Ο καλύτερος. Ποιος νομίζεις από τα μάτς που έχεις δει, ποια ομάδα νομίζεις είναι καλύτερη και της αξίζει να πάρει να σηκώσει την κούπα, να πάρει το κύπελο, το πρωτάθλημα της Ξερής εδώ στο Σταυροδρόμι? Κουνιστό. Κουρδιστό. Κουνάβι. Κουτσό άλογο. Τα κουτσά άλογα είναι καλύτερη. Έχεις καμιά συγγένεια με κάποιον από τους παίκτες? Μου θυμίζεις τραγικά έναν από τους. Τώρα, τι τραγικά. Όχι, δεν έχω καμία. Γιατί μοιάζεις με τον έναν από τους δύο παίκτες της ομάδας. Απλά εκείνος στην ομιλία του, χωρίς να θέλω να σε προσβάλλω έτσι, είναι λίγο πιο ομαλάρη ο λόγος. Είναι και έτσι. Όχι, είναι το ίδιο όμορφο σαν και εσένα. Thank you. Παρακαλώ. Για να κλείσουμε σιγά σιγά, γιατί βλέπω αυτή η συνέντευξη μπορεί να πάρει πολλή ώρα. Μέρες που είναι. Δεν ρώτησες, ναι, η παράληψή μου. Να ρωτήσουμε λίγο τον Κώστα τον Μίχα τι δουλειά κάνει. Είμαι Και γαμό. Είμαι και γάμο τους οικοδόμους. Λοιπόν, Κώστα Μίχα. Μίχας. Που είσαι και οικοδόμος. Μέρες που είναι και βλέπεις πίσω και το χριστουγεννιάτικο Θέλω δέντρο. να πω και ένα τραγούδι, άμα μπορώ. Μπορεί να πει λίγο, να μας ακούνε από το στούντιο, μπορεί να πει και τραγούδι. Ναι, βεβαίως, μπορεί. Τώρα σώθηκες. Θέλω να πω το καροτσέρι. Το καλύτερο παιδί του Πλούταρχου. Γιατί και χαμογελάς? Όχι, δεν, απλά κάτι με ενοχλεί. Να το πω! Ναι. Το πω! Ναι. Μουσική.